Έκρηξη σε ιρανική πυρηνική εγκατάσταση. Ο πλανήτης κρατά την αναπνοή του. Μια φερόμενη ως Ισραηλινή ρουκέτα πλήττει έναν εξαιρετικά ευαίσθητο στόχο. Απειλείται τώρα γενικευμένη ανάφλεξη στη Μέση Ανατολή. Από Ισραηλινό έδαφος εκτοξεύθηκε ένας πύραυλος. Σύμφωνα με αναφορές, στόχος ήταν ιρανική πυρηνική εγκατάσταση καθώς και διάφορες στρατιωτικές βάσεις. Η επίθεση έχει πλέον επιβεβαιωθεί από αρκετές διεθνείς πηγές. Πολλοί ειδικοί τη χαρακτηρίζουν ως στοχευμένη ενέργεια για την αποδυνάμωση του πυρηνικού προγράμματος του Ιράν. Το Ιράν βρίσκεται εδώ και καιρό στο επίκεντρο της διεθνούς επιτήρησης. Η χώρα διαθέτει μεγάλες ποσότητες εμπλουτισμένου ουρανίου. Αρκετά διπλάσιες από αυτές άλλων χωρών. Μια κατάσταση που προκαλεί παγκόσμια ανησυχία. Ορισμένοι αναλυτές κάνουν λόγο ακόμη και για το σημείο χωρίς επιστροφή. Τη στιγμή δηλαδή που η στρατιωτική χρήση του προγράμματος δεν μπορεί πλέον να αποκλειστεί. Αν σε συναρπάζουν τέτοιες γεωπολιτικές εξελίξεις, κάνε τώρα εγγραφή. Δες ολόκληρο το βίντεο στο κανάλι μας Κοφεντόκι.